μαζί. Κυρία Ελίζα μου, καλώς όρισες. Θα πάω από τώρα. Κυρία Ελίζα μου. Γεια σας. Γεια σας. Καλώς όρισες. Καλώς σας έχω βρει. Να είστε καλά όλοι. Καλώς όρισες. Χαίρομαι πάρα πολύ που είσαι ξανά εδώ στο στούντιο μαζί μας. Η κυρία Ελίζα μας, βεβαίως γνωρίζετε πέρσι μια φορά και στην εκπομπή μας, αλλά φέτος είναι και πάλι μαζί. Χαιρόμαστε πάρα πολύ. Ευχαριστώ και για την προσωπική σου προσκλήση. Αγαπητοί μου, θα προσωπική μου ενέργεια. Ψάξουμε και αγαπρό να έχετε κάτι. Όλα τσάκουμε. Ναι, Αλέξανδρε μου, επαγγελματικά, να είμαστε μια χαρά, αλλά και τα προσωπικά. Άντε να δούμε. Έχουμε κάτι. Αλέξανδρε, για όνομα του Θεού. Ένα λεπτό να αποχαιρετήσω τα παιδιά. Είναι εκτός ελεκτρική κατάσταση, είπε το. Βρε παιδιά, τώρα πώς μπορούμε να πάω εκεί. Ρίκ 1, όλα στον αέρα, με τα αγαπημένα μας παιδιά. Εμείς εδώ είμαστε. Εδώ είμαστε στην κουζίνα μας, είναι προπροσωπευμένος. Η κυρία Ελίζα, τι κάνετε? Καλά, πάρα πολύ καλά. Θα το ξαναπώ ότι χαίρομαι πάρα πολύ που είστε εδώ μαζί μας. Όσο την κυρία Ελίζα μου μπορείτε να την βρείτε και στο YouTube με ωραία βιντεάκια έτσι που φτιάχνει μαζί με το σύζυγο. Κοντεύουμε 400 συνταγές περίπου. Πάντως έχω να το πω, ήμασταν κάτω στα καμαρίνια και ήρθε μία συνάδελφος, εντάξει, και μου λέει, θύμισε με το όνομα της κυρίας. Της λέω, κυρία Ελίζα, έρχεται και με λέει, κυρία Ελίζα, θέλω να σας πω, έχω φτιάξει την μιλόπιτα σας, έχω φτιάξει την κρέμα σας, έχω φτιάξει για δεν ξέρω τι άλλο, είμαι φανατική. Ευχαριστώ για τα καλά σου λόγια. Ευχαριστώ για την προσωπική πρόσκληση. Μα είναι πολύ ωραία αυτά που μαγειρεύετε, γιατί μαγειρεύετε με πολύ αγάπη. Σίγουρα, δοκιμασμένα. Πολύ προσοχή, ναι, δοκιμασμένα. Σήμερα θα φτιάξουμε κάτι έτσι πολύ αγαπημένο νομίζω για τους Κύπριους. Εύκολο, γιατί λόγω τελειωτικού χρόνου δεν μπορούσα τη Ναι, σπίτι, έκανα κάτι εύκολο. Εμένα, ας πούμε, η μαμά μου το φτιάχνει συχνά, γιατί είναι εύκολο. Δηλαδή, θέλουμε ένα γλυκό στο σπίτι με τον μπαμπά μου, λέει, ας κάνουμε ένα Και χαλβά. πλήθησε εύκολα, χωρίς να θέλει ψυγείο. Είναι φανταστικός, είναι απλός, αλλά είναι πάρα πολύ Είναι καλός. απλός, αλλά θα μας δώσει τα δικά της έτσι, χαρακτηριστικά για το χαλβά, το σιμιγδαλένιο. Κυρία Ελίζα μας, παρακαλώ, πάμε να δούμε την κάρτα με τελικά πρώτα. Λοιπόν, ένα φλιτζάνι σιμιγδάλι θα χρειαστούμε 170 γραμμάρια και όχι ψηλό. Ένα φλιτζάνι ζάχαρη, 230 γραμμάρια νεκρολίθα, 5 φλιτζάνια νερό, 1250 ml, 2 φακελάκια μαστίχα, 10 γραμμάρια, 3 κουταλιές ανσόμερο, 30 ml. Για την επικάλυψη, καβουρδισμένα και αλεσμένα αμύγδαλα, κανέλα, αλεσμένα καλετιάνα, καβουρδισμένο σουσάμι και πετιμέζι. Ό,τι άλλο επιθυμεί ο καθένας. Ό,τι αρέσει είναι φαντασία. Ό,τι σκεφτούμε μπορούμε να κάνουμε. Εδώ είναι όπως τον έχω στολίσει εγώ. Τον έχω κόψει κυβάκια, να παίρνει ο καθένας από ένα και μια χαρά. Μάλιστα. Πάμε. Πάμε συνταγούλα. Βεβαίως, εγώ περιμένω να μου δείξετε να φτιάχνω και εγώ αυτό το γλυκό, το εύκολο. Ωραία. Ελπίδα μου, έχω ζεστάνει για να μην χάνουμε χρόνο λόγω πίεσης. Θα ρίξω μέσα τη ζαχαρίτσα να λιώσει. Εντζαρκή. Εν τω μεταξύ, αυτά τα υλικά και τη δοσολογία που δώσαμε προηγουμένως είναι για ένα ταψάκι τύπου τέτοιο. Αυτό είναι 20 επί 30 και 5 το ύψος σαντιμέτρο. Αλλά μπορεί να γίνει και πιο λεπτός. Μπορεί να γίνει και πιο λεπτό. Πιο λεπτός. Ναι. Εδώ Περίπου τόσο δώσαμε. Ναι. Ακριβώς. Μάλιστα. Βάλαμε μέσα στο. Αφήνουμε το νερό να κοκλάσει όμως. Και να μην το αφήσουμε να κοκλάσει και να βάλουμε τη ζάχαρη με το νερό από την αρχή να γίνει ένα ελαφρύ σιρόπι, πάλι γίνεται. Αλλά λόγω του χρόνου εγώ το εκόφλασα να μην αργήσω. Και τώρα ήδη διαλύθηκε να δείτε μέσα η ζάχαρη και θα ρίξω το σιμιγδάλι, είναι το κανονικό, όχι το λεπτό. Και το ρίχνω λίγο νεκριδάκι μου, έτσι, για να μην μου βολιάσει και να ανοίξει. Όχι το λεπτό, είπαμε, το κανονικό που βρίσκουμε. Να το πάω πίσω αυτό, ότι τελειώνει να βάλουμε μέσα. Όπως εμένα. Και εγώ δεν μπορώ να έχω έτσι. Πρέπει να συγγυρισμένος ο πάγος μου. Ένα αρμπαράκι να βλέπω ανοιχτό δεν μπορώ να κάνω. Ναι, μα και εγώ δεν μπορώ, ότι τελειώνει, πρέπει να φεύγει. Τουλάχιστον από εδώ μπροστά μπορούμε. Δεν έχουμε εδώ τη βρύση μας, την κούρνα μας, αλλά δεν πειράζει. Βάλω τα πίσω τουλάχιστον. Εμείναν τούτα που θέλουμε. Εδώ θα βάλω στη κατέλα μου το αρθρό νερό. Τι ώρα μυρίζει, μόλις το άνοιξε η κυρία Έλα σου πω εδώ που βγάζω εγώ. Βγάζω το εγώ με λαμπίκο. Αλήθεια. Ναι. Βγάζει
δούσει. Μυρίσου το να δεις. Πω. Μπορείς να τα ρίξεις Στο πάνω σου. YouTube. Ναι. Έτσι να δεις τι όμορφο Στο είναι. YouTube, να σας πω, στο YouTube πώς μπορώ να σας βρω. Είναι το κανάλι Μέχα Τσουμάι, αλλά ό,τι συνταγή έχω και στο τέλος πες το ριζόγαλο, πες χαλούμια, έχουμε τα παραδοσιακά, δεν μπορούσα να κάνω χαλούμια σήμερα, τραχανά που είναι επικαιρός. Ναι. Και βάλω από πίσω το Ελίζα, τραχανάς από την Ελίζα, χαλβάς από την Α, Ελίζα. μάλιστα, μπορούν να το Ναι, βρουν. θέλω να μου το χαμηλώσεις. Βεβαίως. Στο- Τι ωραία που μυρίζει, καλέ μου. Πολλά ωραία εμπειρία. Ναι, να κάνεις ρομπόσταγμα. Έκανα και ρόστευμα και ανθόνερο και χρησιμοποιώ από τα δικά μου. Μπράβο σας. Στο 5 είναι εντάξει. 4. 4, πιο χαμηλό, άρα χαμηλώνουμε τη φωτιά. Χαμηλώνουμε γιατί αφρίζει και τεινάζει. Και δεν θέλουμε να ψηθεί και σιγά σιγά το σιδηράκι μας και να γίνει. Μπορεί να το δοκιμάσεις, Ναι, να το εντυπώσεις. αλήθεια. Πάρα πολύ ωραία. Πολλά απλή συνταγή, αλλά ενθουσιάσιμο. Με τη σύμφωνα ναι, Παναγία. Τι ωραία. Και το ρομπόσταγμα. Ναι. Έχω τις 30 φιλιές μου στο αμπέλι μου, μαζεύω. Ω, Και με το τι ωραία. Μιχάλη, Πείτε μου ποιο χωριό. δεν είμαι από Σιλίκου, αλλά έχω σπίτι στη Σιλίκου. Σιλίκου, Ναι. μπράβο. Και έχω έναν περιβόλι που έχει 30 φιλιές, μαζεύουμε τα 30 φιλιά μας και με το σύζυγο βγάζουμε το ρομπόσταγμα μας. Έχουμε τον Μιχάλη. Ο σύζυγος κινηματογραφεί. Εδώ, όπως βέβαια. την προηγούμενη φορά, το έχει ταλέντο όμως. Ναι. Το έχει ταλέντο, είδα τα βιντεάκια που φτιάχνει και πραγματικά είναι πάρα πολύ ωραία. Να είσαι καλά. Πολύ ωραία. Να είσαι καλά, Ελπίδα. Εσμίξαμε 2 μεράκια. Τη μαγειρική, Ναι. Αφού αφιπηρέτησε ο σύζυγος. πάντα σχολείο. Α, πάντα σχολείο. Πάντα. Μάλιστα. Α, πώς πάμε, άρχισε να φτιάχνει. Άμα Ναι, δείτε παρακαλώ, μπορούμε ένα. να δούμε μέσα. Μπράβο, μέσα στην κατσαρόλα βλέπετε. Άρχισε Α, τι ωραίο. και στο 2 να μου το πάρεις, πάλι Βέβαια, πιο πιο χαμηλό. χαμηλό. Σιγά σιγά Άρχισε ήδη. ναι, βγάζει τις φουσκάλες. Και να πίζει, να γίνεται ο να χαλβάς. πείσεις, ναι. Να σου ευχηθώ και τα καλύτερα, γιατί Ευχαριστώ. νέα σου σεζόν, είπαμε το και προηγουμένως, και μια αγκαλίτσα. Μα πόσες αγκαλιές πήρα φέτος. Πολλά καλά. Και σήμερα, Έχει βασικά, ενέργεια. σήμερα πόσες αγκαλιές πήρα όμως από την κυρία Ρελίσσα μου. Πόσο μου αρέσει δηλαδή, άμα μ' αφήσεις εμένα να μην σταματώ. Να μην σταματώ να Δεν πειράζει, δεν πειράζει. Πολλά σημαντική αγκαλιά για τον άνθρωπο. Και η αγάπη. Έτσι ακριβώς, πάρα πολύ. Και η Η οικογένεια. αγάπη καλή, η αγάπη. Και Τι η να μάθει η οικογένεια, οικογένεια, ναι. Εμένα προτεραιότητα μου πάντα ήταν η αγάπη. Ήταν η οικογένεια. Και λόγω της οικογένειας ασχολήθηκα τόσο με τη μαγειρική, τη ζαχαροπλαστική, την αυτοκία, κάνουμε πολλά παρασκευάσματα, φλαούνες, απ' όλα κουλούρια, κάνει, φανταστείς. απ' όλα, απ' Γλυκά όλα. του κουταλιού, έχω συνταγές. Αχ, αγάπη και μόνο αγάπη, παιδιά. Τίποτα Διότι η άλλο. Και οι οικογένεια- κακίες αυτές, δεν βοηθούν. Ακριβώς. σε Η πουθενά. οικογένεια Κακό μας. κάνουν σε αυτόν που Είναι φθορά. διοχετεύει τις... Βέβαια, βέβαια. Είναι Είναι πολύ φθορά αυτό το πράγμα. Είναι πολύ ψηφοφόρο. Βέβαια. Η οικογένεια είναι πολλά σημαντική, με εκείνη που να μείνουμε ως το τέλος. Έκαμε καλά παιδιά, Έτσι ακριβώς, έτσι ακριβώς. Λοιπόν, τελειώσαμε. σχεδόν. Και Και αυτά. επίσης, τώρα να το βάλουμε, βλέπεις, άμα κάνει πίσω, πρέπει να αφήνει στιγμιαία να φαίνεται η βάση της κατσαρόλας. Τώρα θα μπουν οι βανίλιες μας. Ναι. 2 βανίλιες που την άλλη. Ναι, κρατώ. Έλα, ανοίξε μου δύο. Μπράβο, φίλα μου. 2 βανίλιες όπως έχουμε δει. Και να κατέβω και το δεύτερο το φακελάκι με τη μαστίχα. Να πάρω το ανθόνερο που την πιατέλα και να το ρίξω μέσα. Έτσι βρέχω και την πιατέλα μου και είναι πολλά. Σωστό. Είναι τα μικρά τα μυστικάρια. Τα μικρά τα μυστικάρα βρέξαμε την πιατέλα μας μια χαρά. Όπως μύρισε μόσο και μύρισε. Μύρισε και η ελπίδα μου με Μύρισε. το ανθόνερο μου. Άμα να βάλω κι άλλο. Όσο λες, έβαλε το πάνω. Έλα σου πω να σου το δωρήσω, πιάστο. Όπως είναι. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Στο δικό σου. Καλουθήκατε τα φόντα μας. Πρέπει να είμαστε γεροντικοί. Σωστό. Ότι έχουμε να ρίχνουμε. Υπάρχει μεγαλύτερη ευτυχία από Για το να να είσαι παίρνουμε. ερωτικός. Ναι, τα πάντα Ακριβώς. καλέ. Τι να τα κάνουμε, να τα πάρουμε μαζί μας. Τίποτα. Τίποτα. Όχι, καλέ να είμαστε απλόχεροι γενικότερα και Α. δοτικοί
στη ζωή μας και στα συναισθήματα και πάντα. Και στην οικογένεια και στους φίλους μας. Έτσι, Είναι η δεύτερη ακριβώς. οικογένεια που επιλέγουμε οι φίλοι μας. Έτσι. Και εγώ είμαι ευλογημένη πραγματικά. Αλλά Και εγώ πίστευτους φίλους. Και εγώ πάρα πολλά καλούς φίλους. Λοιπόν, έτοιμος. Έτοιμος. Αυτός είναι και το αφήνουμε έξω να κρυώσει. Ναι, αλλά το χειμώνα δεν το βάλω στο ψυγείο, διότι πίζει σε καμία χρειάζεται. Διότι δεν έχει τίποτε. Τώρα όμως, μπορεί να το σβήσεις ελπίδα μου. Εγώ νομίζω μέχρι να ετοιμάσει εδώ και η κυρία Ελίζα μου, θέλετε να μου βγάλετε παρακαλώ το Skype 5 λεπτά να δούμε τι γίνεται. Να δούμε τι γίνεται με αυτές τις θερμοκρασίες. Ναι, γιατί ρε, έχω εδώ τον Έρικ Κίτα, είναι ιδιώτης μετεωρολόγος. Ο κύριος Κίτας θα μας πει τι γίνεται με αυτές τις θερμοκρασίες. Κύριε Κίτα, παρακαλώ, τον έχουμε. Δώστε μου το μέχρι να ετοιμαστεί εδώ η κυρία Ελίζα μου. Καλημέρα. Αλλά τα τελευταία χρόνια μας έχει συνηθίσει ο Σεπτέμβρης να φτάνει ο Δράκυλος μέχρι τους 40 βαθμούς. Εντάξει, είμαστε αρχές Σεπτεμβρίου. Πριν από 2 χρόνια σπάσαμε και την υψηλότερη μέγιστη θερμοκρασία που καταγράφηκε ποτέ στην Κύπρο στο Σεπτέμβριο με 46 βαθμούς Κελσίου. Αλήθεια, τώρα δεν θυμάμαι καθόλου. Πριν από 2 χρόνια, εν καιρό κορονοϊού, καραντίνας και τέτοια, γι' αυτό δεν θυμόμαστε. Ναι. Θα είμαστε σε επικοινωνία νομίζω για να δούμε πώς εξελίσσονται και τα καιρικά φαινόμενα. Αν ήσουν εδώ θα σε κερνούσαμε βεβαίως πολύ ωραίο χαλβά από την κυρία Ελίζα μας. Φαίνεται πολύ ωραίος. Φαίνεται πολύ και μυρίζει και πολύ ωραία. Εντάξει, δεν είσαι εδώ, δεν θα φας την επόμενη φορά ίσως να είσαι εδώ. Για να φας. Κάτι που δεν αναφέρα όμως, κυρίως στα ορεινά και ορεινά όμως. Μάλιστα. Χαλάσει. Ελπίζουμε όμως να μην είναι καταστροφικό, έτσι, γιατί μερικές φορές γίνονται τέτοια ναι, έχει και φρούτα και είναι λίγο καταστροφικά. Λοιπόν, Έρικ, μου σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είσαι καλά, καλή συνέχεια. Εγώ σας ευχαριστώ, καλό υπόλοιπο. Καλό υπόλοιπο και σε σένα, να είσαι καλά. Yes. Συνεχίζουμε να μου. Τώρα η αμπή είναι καβουρδισμένα αμύγδαλα. Αυτό είναι πολύ ωραία κυρία Ελίζα. Μα είδες τι ωραία που έχει, τι ωραία που βγαίνει. Τι ωραία που βγαίνει, είναι έτοιμο εδώ, πάρα πολύ ωραία όλα. Τούτο θα το κάνω πιο απλό. Θα ρίξω από πάνω τα καβουρδισμένα αμύγδαλα. Ναι, εν τω μεταξύ ό,τι θέλει ο καθένας. Εμείς εδώ βάζουμε καβουρδισμένα αμύγδαλα, θα βάλουμε και κανελίτσα. Και κανελίτσα μπορούμε να βάλουμε και καρπόμελο. Τέλεια. Έκαμα πετιμάζι που φραγκόσικα. Έκαμα πετιμάζι που σίκα. Βάλω λίγο. Ναι, βάλε, όσοι θέλεις. Εγώ αρέσκω πάρα πολύ κανένα. Και εμένα μου αρέσει. Έτοιμο. Λοιπόν, κυρία Ελίζα έφερε και τα πυρουνάκια. Βέβαια, μα έπρεπε και να στείτε. Δεν γίνεται. Να μου πείτε. Θα δοκιμάσουμε. Παναγία μου, τι χαλβάς είναι αυτός. Μου το έλεγε κάτω, κυρία Ελίζα. Πες το. Πάρα πολύ ωραίο. Και πολύ έντονο το ροδόσταγμα, η μυρωδιά του τριανταφύλλου, παιδιά, είναι πάρα πολύ ωραίο. Φίλες μου, του αρθόνερου, ναι. Φίλες μου, πρέπει να το δοκιμάσετε στο σπίτι, πραγματικά, να το δοκιμάσετε. Είναι πάρα πολύ ωραίο. Έτσι όπως μας τα είπε σήμερα η κυρία Ελίζα μας. Και θα έχω σίγουρη επιτυχία. Σίγουρη επιτυχία. Ναι. Κυρία Ελίζα, μου σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εγώ... ακόμη μια φορά θέλω να ξανάρθεις. Θα το προσπαθήσω. Πολλές υποχρεώσεις. Το ξέρω ότι είναι πολλές, αλλά και εδώ δεν πρέπει να το Και σένα αγαπώ σε πάρα πολλά, δεν θέλω να σου πω χατήρι. Δείτε, τέτοιες σχέσεις γεννιούνται εδώ. Τέτοιες σχέσεις. Δεν ήξερα την κυρία Ελίζα προηγουμένως, ούτε καμία άλλη φίλη που μπορεί να έρχεται εδώ. Γνωριστήκαμε εδώ, αλλά είναι αμοιβαία τα συναισθήματα. Σίγουρα, απλόχερα. Έτσι, και σε όλον τον κόσμο με αγάπη. Με αγάπη πάνω απ' όλα, τίποτα άλλο. Σημαντικό. Για να μας έρχονται και καλά όλα στη ζωή μας. Ευχαριστώ κυρία Ελίζα μου. Και εγώ ευχαριστώ. Λοιπόν, πάμε να δούμε την κάρτα μεταλλικά για να φτιάξετε αυτό το σιμιγδαλένιο χαλβάκι στο σπίτι και επιστρέφουμε εδώ